Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να λύσετε προβλήματα γραμμικού προγραμματισμού με τα προγράμματα Excel και Lido. Ας ξεκινήσουμε με το πρόγραμμα Excel. Θα χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα ένα πρόβλημα από το βιβλίο του Παντελή Ψηλάντη, επιχειρησιακή έρευνα, το οποίο λέγεται Βιοτροφές. Για τη λύση του προβλήματος θα χρησιμοποιήσουμε το πρόσθετο Solver. Όσοι έχετε το Excel του 2003 θα πάτε εργαλεία, Tools, πρόσθετα, Add-ins και θα επιλέξετε την επίλυση, Solver Add-in. Τώρα θα εισάγουμε τα δεδομένα του προβλήματός μας. Όπως βλέπουμε, η εισαγόμενη τροφή έχει 40% περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες, 40% σε υδατάνθρακες και κόστος 1 ευρώ ανά κιλό. Το ηχθιάλευρο έχει 25% σε πρωτεΐνες, 20% σε υδατάνθρακες και κόστος 70 λεπτά ανά κιλό. Τέλος, τα δημητριακά έχουν 20% περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες, 40% σε υδατάνθρακες και κόστος 80 λεπτά ανά κιλό. Για τα ζητούμενα του προβλήματος θέτουμε μηδενικές τιμές. Στο συνολικό κόστος θα βάλουμε τη γραμμική εξίσωση που έχουμε, καθώς θέλουμε να υπάρξει σχέση εξάρτησης κελιών, ώστε μεταβάλλοντας ένα στοιχείο του πίνακα να υπάρξει αλλαγή της τιμής και από τα στοιχεία που εξαρτώνται από αυτό. Στα κελιά B23, B25 θα βάλουμε τους περιορισμούς μας. Στα κελιά C23, C25 θα βάλουμε τη συνθήκη των περιορισμών μας. Και στα κελιά D23, D25 θα βάλουμε το δεξιό μέλος των περιορισμών μας. Έπειτα θα πάμε να επιλέξουμε την επίλυση. Στο κελί ορισμού στόχου ή Set Target Cell εισάγουμε το κελί της αντικειμενικής μας συνάρτησης. Έπειτα επιλέγουμε το είδος της βελτιστοποίησης που θέλουμε, στην περίπτωσή μας ελάχιστη, min. Εδώ εισάγουμε τα κελιά των μεταβλητών μας, τα οποία θα αλλάξουν. Στη συνέχεια εισάγουμε τους περιορισμούς μας έναν έναν πατώντας την επίλυση προσθήκη, την επιλογή προσθήκη. Τέλος, πατάμε επίλυση. Στο παράθυρο που ακολουθεί πατάμε OK ώστε να κρατήσουμε τις λύσεις που βρήκαμε. Εδώ πέρα μας εμφανίζει τις λύσεις του προβλήματός μας. Στη συνέχεια θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να λύσουμε το ίδιο πρόβλημα με τη χρήση του Lido. Τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημά μας με Lido. Αρχικά, αν θέλουμε να μεγαλώσουμε ή να αλλάξουμε τη γραμματοσυρά, πηγαίνουμε στο μενού, πατάμε Edit, Choose New Font και επιλέγουμε αυτό που θέλουμε. Ας εισάγουμε το πρόβλημά μας στο πρόγραμμα. Πρώτα πρέπει να δηλώσουμε την αντικειμενική μας συνάρτηση, καθώς και το είδος της βελτιστοποίησης που επιθυμούμε, χρησιμοποιώντας τις εντολές max ή min, στην περίπτωσή μας min. Οπότε γράφουμε min, μία εισαγόμενη τροφή, συν 0,7 ηχθιάλευρο, συν 0,8 δημητριακά. Έπειτα εισάγουμε τους περιορισμούς μας. Για να γίνει αυτό πρέπει πρώτα να βάλουμε την εντολή subject to και συνεχίζουμε βάζοντας τους περιορισμούς μας. Τροφή συν ηχθιάλευρο συν δημητριακά ίσο με 1000. 0,4 τροφή συν 0,25 ηχθιάλευρο συν 0,2 δημητριακά μεγαλύτερο ή ίσο του 300.
0,4 τροφή συν 0,2 άλευρο συν 0,4 δημητριακά μεγαλύτερο ίσο του 400. Όταν τους έχουμε γράψει όλους, βάζουμε την εντολή END, δηλώνοντας έτσι το τέλος του προβλήματός μας. Καλό θα ήταν να δώσουμε όνομα σε κάθε περιορισμό, ώστε να γίνουν πιο κατανοητά τα αποτελέσματά μας. Ειδικά όταν έχουμε μεγάλα προβλήματα, αυτό θα μας διευκολύνει. Τα ονόματα των περιορισμών αλλά και των μεταβλητών πρέπει να είναι μέχρι 8 χαρακτήρες και κλείνουν με τη χρήση της παρένθεσης. Επίσης, αν θέλουμε να βάλουμε και κάποιο σχόλιο που δεν θα εμφανίζεται στα αποτελέσματά μας, χρησιμοποιούμε το θαυμαστικό και έπειτα γράφουμε το σχόλιο μας. Τώρα ζούμε τη λύση του προβλήματός μας. Πηγαίνουμε στο μενού, επιλέγουμε Solve και πάλι Solve. Το παράθυρο που θα μας ανοίξει είναι για να επιλέξουμε αν θέλουμε ανάλυση ευαισθησίας. Στην περίπτωση μας πατάμε όχι επειδή δεν είναι απαραίτητο. Μας άνοιξε ένα νέο παράθυρο με τίτλο Report, στο οποίο περιέχονται οι λύσεις του προβλήματός μας. Η τιμή της αντικειμενικής μας συνάρτησης είναι αυτή εδώ πέρα. 900. Στη στήλη Value βλέπουμε τις τιμές των αρχικών μεταβλητών μας, οι οποίες είναι η εισαγόμενη τροφή 500, το ηχθιάλευρο 0 και τα δημητριακά 500. Στη στήλη Slack βρίσκονται οι τιμές του περιθωρίου, στην περίπτωσή μας τις ποσότητες που περίσσεψαν από κάθε περιορισμό μας. Κλείνοντας, αν κοιτάξετε στα αριστερά τη στήλη Slack θα δείτε τα ονόματα που δώσαμε στους περιορισμούς μας, ώστε να είναι ευδιάκριτη, ποσότητα, πρωτεΐνες, υδατάνθρακες. Επίσης μπορείτε να δείτε ότι το σχόλιο που είχαμε στο πρόβλημά μας δεν φαίνεται στη λύση μας.